Καλώς ήλθες στο Inner Flame Podcast. Ένα ταξίδι σύνδεσης με τον αυθεντικό σου εαυτό. Είμαι η Μαρία Φελαχίδου, συστημική σύμβουλος και Color Psychodynamics Practitioner. Μαζί θα ανακαλύψουμε τη φλόγα που κρύβεται μέσα σου. Έλα, πέρασε, κάθισε, πάρε μια βαθιά ανάσα και χαλάρωσε. Κάπου μέσα σου υπάρχει μια ιστορία που επαναλαμβάνεται. Ίδιο συναίσθημα, ίδια λαχτάρα, ίδια απογοήτευση, αλλά με άλλο πρόσωπο κάθε φορά. Και ίσως έχεις αναρωτηθεί, γιατί συμβαίνει αυτό σε μένα. Αλλά η αλήθεια είναι πιο βαθιά. Δεν ερωτεύεσαι ανθρώπους, ερωτεύεσαι μοτίβα. Και τα μοτίβα αυτά δεν ξεκίνησαν από εσένα. Καλώς ήρθες λοιπόν σε ακόμα ένα επεισόδιο του Inner Flame Podcast. Εδώ δεν μένουμε στην επιφάνεια, αλλά ρίχνουμε μια ματιά πιο πέρα, στις αόρατες δυναμικές πίσω από ό,τι ζεις. Και σε αυτή τη μίνι σειρά θα ανακαλύψουμε μαζί γιατί ερωτεύεσαι πάντα τον ίδιο άνθρωπο με άλλο πρόσωπο και πώς αυτό μπορεί να αλλάξει. Το σημερινό επεισόδιο έχει τίτλο «Γιατί σε ελκύει αυτός που δεν μπορεί να σε αγαπήσει?» Λοιπόν, κάποιες σχέσεις δεν σε πληγώνουν μόνο όταν τελειώνουν, σε πληγώνουν όσο ακόμα υπάρχουν. Γιατί είσαι εκεί και περιμένεις. Περιμένεις ένα μήνυμα, μια επιβεβαίωση, μια κίνηση, μια στιγμή τρυφερότητας, μια απόδειξη ότι τελικά σε θέλει. Και όσο λιγότερα σου δίνει, εσύ τόσο περισσότερο κολλάς. Και αν έχεις πει ποτέ «Δεν ξέρω γιατί δεν μπορώ να φύγω» ή «Ξέρω ότι δεν μου κάνει καλό, αλλά κάτι μέσα μου τον θέλει ακόμα, την θέλει ακόμα», τότε αυτό το επεισόδιο είναι για σένα. Γιατί σήμερα δεν θα μιλήσουμε απλά για έρωτα, θα μιλήσουμε για το γιατί το νευρικό σου σύστημα μπερδεύει την αγωνία με την αγάπη. Γιατί σε ελκύει κάποιος που δεν είναι διαθέσιμος και γιατί εθίζεσαι σε ανθρώπους που δεν μπορούν να σε αγαπήσουν πραγματικά και κυρίως τι προσπαθεί να διορθώσει μέσα σου αυτή η ιστορία. Και ίσως, λέω τώρα εγώ, μέχρι το τέλος αυτού του επεισοδίου σταματήσεις να λες γιατί συμβαίνει πάντα σε μένα αυτό και αρχίσεις να λες τώρα καταλαβαίνω. Και να σου πω κάτι, στην ουσία δεν ερωτεύεσαι πάντα τον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου, ερωτεύεσαι το μοτίβο του. Και είναι πολύ δύσκολο αυτό να το αποδεχτεί κάποιος. Να αποδεχτεί ότι πολλές φορές δεν αγαπά πραγματικά τον άλλον, αλλά αγαπά την ελπίδα ότι αυτή τη φορά θα καταφέρει να κερδίσει μια αγάπη που παλιά δεν μπόρεσε να πάρει, δεν μπόρεσε να έχει. Ο μη διαθέσιμος σύντροφος δεν είναι τυχαίος. Μπορεί να είναι ο συναισθηματικά κλειστός άνθρωπος, δηλαδή εκείνος που δεν δείχνει συναισθήματα, δεν εκδηλώνει τα συναισθήματά του. Μπορεί να είναι ο άνθρωπος που δεν ξέρει τι θέλει. Θέλει εσένα, θέλει την άλλη, θέλει τον άλλον, θέλει να έχει σχέση, δεν θέλει να έχει σχέση, θέλει να το σκεφτεί. Θέλει λίγο χώρο, λίγο χρόνο να το σκεφτεί, να το φιλοσοφήσει, να το νιώσει, να το μυρίσει στην ατμόσφαιρα. Μπορεί να είναι ο άνθρωπος που είναι μία ζεστό, μία κρύο. Αγάπη μου, λατρεία μου, λουλούδια, και την επόμενη μέρα παγωνιά. Ποια είσαι, δεν σας ξέρω κυρία μου.
με πιέζεται, δεν μπορώ τόσο συναίσθημα. Μπορεί να είναι ο αποστασιοποιημένος άνθρωπος, που έτσι νιώθεις μια απομάκρυνση, μια απόσταση που δεν μπαίνει 100% μέσα σε μια σχέση. Κρατάει πισινή, κρατάει αποστάσεις. Μπορεί να είναι ο άνθρωπος που εξαφανίζεται, ο μη διαθέσιμος σύντροφος. Τώρα μιλάτε όλα καλά και όλα ωραία και μετά να χάνετε. Σιγή ηχθείως. Να παίρνεις τηλέφωνο, να μην το σηκώνει, να στέλνεις μηνύματα, να μην απαντά. Μπορεί να είναι ο άνθρωπος που φοβάται τη δέσμευση. Ότι ναι, να έχουμε μια σχέση, αλλά να μην είναι αποκλειστική και να βλέπουμε και άλλους, να έχουμε έτσι ανοιχτούς τους οριζοντές μας και εγώ δεν μπορώ να δεσμευτώ, είμαι ελεύθερο πνεύμα και θέλω να ταξιδέψω, θέλω να σαν τη Μελισσούλα να πηγαίνω από λουλούδι σε λουλούδι και από κανάρα σε κανάρα. Όταν ήμουν μικρή νόμιζα ότι το τραγούδι έλεγε από καμάρα σε καμάρα και δεν μου έβγαζε κανένα νόημα, γιατί έλεγα γιατί να πηγαίνει από καμάρα σε καμάρα, δηλαδή τι διαφορά έχει μία από την άλλη. Μετά όταν μεγάλωσα το άκουσα και κατάλαβα ότι λέει κανάρα και ότι εννοούσε τη θηλυκή καναρίνα, την καναρινούλα. Λοιπόν, ήθελε να αλλάζει καναρινούλες ο καναρίνος. Λοιπόν, ναι, ένας τέτοιος λοιπόν, καναρίνος που θέλει πολλές καναρίνες και καναρίνα που θέλει πολλούς καναρίνους. Λοιπόν, μπορεί επίσης να είναι και ο άνθρωπος λοιπόν, ο συναισθηματικά μη διαθέσιμος, ο μη διαθέσιμος γενικότερα άνθρωπος, μπορεί να είναι και κάποιος που δεν εκφράζεται, δεν μιλάει γενικότερα. Έλα, τι κάνεις, πως είσαι, καλά, ευχαριστώ, γεια σας. Αυτό, 5 λεπτά τηλέφωνο. Λες και ξέρεις, χρεώνεται με τη λέξη, ρε παιδί μου, τι θα πει, βγάζει τη λέξη του τσικέλι. Πώς θα πέρασε σήμερα, αγάπη μου, φανταστικά. Τέλος. Ή καλά. Αυτό. Δηλαδή, τι σημαίνει το καλά, καλά. Τι άλλο σημαίνει, καλά. Επίσης, μπορεί να είναι και ο άνθρωπος που δεν σε επιλέγει ολοκληρωτικά. Δηλαδή, που ό,τι και να κάνεις, πάντα θα σε συγκρίνει με κάποιον άλλον, με κάποια άλλη. Δεν είναι που λέμε και με τα 2 πόδια σε μια σχέση, στη σχέση σας, όχι γιατί κοιτάει κι αλλού, αλλά γιατί δεν είναι σίγουρος ή σίγουρη για σένα. Δεν έχει πει ναι, αυτόν τον άνθρωπο τον θέλω, να είμαι μαζί του, μαζί της, να ζήσω αυτή τη σχέση full στο 100%. Και όμως λοιπόν, κάτι μέσα σου, άκου να δεις τώρα κάτι περίεργα πράγματα, αυτό το στυλ ανθρώπου, αυτόν τον άνθρωπο, το θέλεις περισσότερο από όλους. Γιατί? Γιατί, αγαπητέ μου, αγαπητή μου, το νευρικό σου σύστημα έχει μάθει ότι η αγάπη δεν είναι ασφάλεια. Αυτή την καταγραφή έχεις μέσα σου. Ότι η αγάπη δεν είναι ασφάλεια, ότι η αγάπη είναι προσπάθεια, η αγάπη είναι αναμονή, είναι αβεβαιότητα, είναι αγωνία, είναι κυνήγι, είναι απόδειξη και τι δεν είναι. Και έτσι, όταν δώσει ο Θεούλης και γνωρίσεις κάποιον ή κάποια που είναι διαθέσιμη, σταθερός, ξεκάθαρη σε αυτά που θέλει και σε αυτά που ζητάει από σένα και από αυτά που σου δίνει, κάτι μέσα σου μπορεί να λέει δεν νιώθω αυτό το κάτι, δεν νιώθω αυτό το πάθος, αυτή τη σπίθα μέσα μου, δεν είναι ξενέρωτο το άτομο, δεν. Ενώ στην πραγματικότητα αυτό που δεν νιώθεις είναι ενεργοποίηση. Δεν ενεργοποιείσαι, δεν πατιέται το κουμπί του μοτίβου που έχεις μέσα σου. Γιατί πολλοί άνθρωποι μπερδεύουν το άγχος με τη χημεία. Όπως έλεγα και τις προάλλες, αν νιώθεις πεταλούδες στο στομάχι, ανατριχύλες στο σώμα, παντού να ανατριχιάζεις και έτσι μια φούντωση, αυτό δεν είναι έρωτας, είναι γασταντερίτιδα. Θα τα ξεκαθαρίζουμε αυτά τα πράγματα, έτσι. Και όταν λοιπόν μπερδεύεις το άγχος, την ταραχή με τη χημεία, αυτό αλλάζει τα πάντα. Από εκεί ξεκινάει το θέμα. Και θέλω λίγο να αναρωτηθείς.
ή ακόμη και να θυμηθείς. Αν σου έχει τύχει ή αν δεν σου έχει τύχει, φαντάσου το σαν να συνέβαινε. Πώς νιώθει το σώμα σου ή πώς είχε νιώσει το σώμα σου όταν κάποιος είναι ξεκάθαρος μαζί σου. Όταν στέκεται μπροστά σου, ξεκάθαρος, ξεκάθαρη, μέσα στο φως της μέρας. Ηρεμεί το σώμα σου, νιώθει ήρεμο, νιώθει χαλαρό ή νιώθει βαρεμάρα. Και δοκίμασε, για να ρωτήσω μάλλον, πώς νιώθει το σώμα σου όταν κάποιος απομακρύνεται. Όταν γυρνάει την πλάτη του και φεύγει μακριά σου ή κάνει πίσω βήματα. Πώς νιώθει το σώμα σου? Ενεργοποιείται? Είναι σαν να το περνάει ηλεκτρικό ρεύμα? Νιώθει ταραχή, κολλάει? Θέλει να τον πλησιάσει αυτόν? Απομακρύνεται από εσένα? Θέλει περισσότερο από αυτό το άτομο? Η απάντηση που είχες σε αυτές τις δύο ερωτήσεις μπορεί να σου δείξει ότι όντως έχεις ένα μοτίβο μέσα σου. Υπάρχει μια φράση που σπάνια λέγεται φωναχτά, αλλά ζει μέσα σε όλους τους ανθρώπους. Αν με επιλέξει αυτός που δεν έχει επιλέξει κανέναν, δεν επιλέγει κανέναν, δεν επιλέγει καμία, τότε αξίζω. Για να διαλέξει εμένα, τότε αξίζω. Αυτή η φράση κρύβει το τραύμα της μη διαθεσιμότητας. Γιατί δεν ψάχνεις μόνο σύντροφο, ψάχνεις επιβεβαίωση της αξίας σου. Και ο μη διαθέσιμος σύντροφος γίνεται ένα σύμβολο για σένα. Δεν είναι απλά ένας άνθρωπος. Παίρνει τη θέση κάποιου άλλου. Παίρνει τη θέση του γονιού που δεν σε είδε. Παίρνει τη θέση της αγάπης που δεν ήρθε. Παίρνει τη θέση της αποδοχής που έλειψε από τη ζωή σου. Παίρνει τη θέση της παρουσίας που δεν ήταν σταθερή όσο μεγάλωνες. Και τότε κάθε μήνυμα γίνεται μια λύτρωση. Κάθε απόσταση γίνεται πανικός. Και κάθε μικρό ψίχουλο αγάπης μοιάζει τεράστιο. Μοιάζει ένα βουνό αγάπης. Γιατί δεν ζεις απλά μια σχέση. Ζεις μια παλιά ιστορία που προσπαθεί να βρει ένα διαφορετικό τέλος. Θυμάμαι μια γυναίκα που είχε έρθει στο γραφείο μου και μου είπε, όταν είμαι κοντά του, αναπνέω, ενώ όταν απομακρύνεται, νιώθω ότι πεθαίνω. Και έτσι κι εγώ τυχαία, κάτι ερωτήσεις που κάνω, τη ρώτησα, πότε ένιωσες πρώτη φορά έτσι στη ζωή σου? Με ποιον ένιωσες έτσι στο παρελθόν? Το σκέφτηκε για λίγο και μου απάντησε, με τον πατέρα μου. Το θυμήθηκε, το συνειδητοποίησε. Θυμήθηκε ότι ήταν ένα παιδί που έμαθε ότι η αγάπη δεν ήταν δεδομένη, ότι πρέπει να την κερδίσει, να την κυνηγήσει, να την περιμένει. Να περιμένει να της έρθει και αυτή να κάθεται να περιμένει σαν μια Πινελόπη να έρθει η αγάπη σε εκείνη. Και μεγαλώνοντας, το σώμα της, το υποσυνείδητό της, το μυαλό της ακόμα αν θέλεις, έψαχνε ανθρώπους που τους δημιουργούσαν το ίδιο συναίσθημα. Όχι γιατί της άρεσε ο πόνος, αλλά γιατί ο πόνος ήταν οικείος. Της ήταν γνωστός, τον ήξερε αυτόν τον πόνο. Ήξερε πώς να τον διαχειριστεί, πώς να τον κοιτάξει. Το άλλο δεν το ήξερε. Είναι μια καινούργια συνθήκη. Και να σου πω και κάτι.
το τραύμα δεν επαναλαμβάνεται επειδή είμαστε χαζοί, είμαστε ανόητοι, είμαστε ζώα. Επαναλαμβάνεται γιατί ο ψυχισμός ελπίζει ότι αυτή τη φορά θα υπάρξει διαφορετικό τέλος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβεις. Δεν μένεις εκεί επειδή δεν βλέπεις τα red flags. Μένεις γιατί ένα μέρος μέσα σου πιστεύει ότι αν καταφέρω να κάνω αυτόν τον άνθρωπο να με αγαπήσει, αυτό θα είναι το τέλειο, θα θεραπευτώ, θα έχω αυτό που πάντα επιθυμούσα στη ζωή μου. Θα έχω αυτή την αγάπη που αποζητούσα μέσα μου πάντα από παιδί και δεν την έλαβα. Αλλά η θεραπεία δεν έρχεται όταν κερδίζεις την αγάπη από εκείνον που δεν μπορεί να στη δώσει. Η θεραπεία ξεκινά όταν πάβεις να εγκαταλείπεις τον εαυτό σου προκειμένου να σε διαλέξει κάποιος άλλος. Θυσιάζεις τον εαυτό σου για να σε διαλέξει κάποιος άλλος και μόνο όταν σταματήσεις αυτό το πράγμα θα είσαι καλύτερα. Τώρα, για να είμαστε και ειλικρινείς, εντωμεταξύ, αυτό το μοτίβο δεν εμφανίζεται μόνο στις σχέσεις, στις συντροφικές σχέσεις. Εμφανίζεται όταν υπεραναλύεις τα μηνύματα και τις κουβέντες των άλλων. Εμφανίζεται όταν περιμένεις συνέχεια μια απάντηση. Δεν μπορείς να αφήσεις τα πράγματα να πλανώνται έτσι μη συγκεκριμένα. Αυτό το μοτίβο εμφανίζεται στο να μην μπορείς να συγκεντρωθείς στη δουλειά σου επειδή κάποιος σε αγνοεί. Δεν ασχολείται μαζί σου και εσύ κολλάς. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο. Μένεις εκεί. Εμφανίζεται αυτό το μοτίβο όταν πέφτει η αυτοεκτίμησή σου ανάλογα με το πόση προσοχή παίρνεις. Αν δεν σε προσέχουν οι άλλοι, η αυτοεκτίμηση στα πατώματα. Ξύνουμε από κάτω με την ξύστρα να ξεκολλήσει. Με το που θα σε κοιτάξει κάποιος έτσι λίγο παραπάνω, αμέσως νιώθεις θεάρα. Τέλεια, σούπερ, θεός, ήλιος καλοκαιρινός. Εμφανίζεται αυτό το μοτίβο όταν αισθάνεσαι εθισμένη στην προοπτική ενός ανθρώπου. Λες, δεν τον αγαπάω, δεν τον θέλω αυτόν για έτσι όπως είναι τώρα. Αλλά όταν θα κάνω σχέση μαζί του, θα το κάνω εγώ άλλον άνθρωπο. Έχει τα φόντα, μπορεί να τον αλλάξω. Θυμίζει κάτι? Εμφανίζεται επίσης όταν φοβάσαι την ηρεμία. Σε αγχώνει να είναι τα πράγματα ήρεμα. Σε πιάνει φαγούρα μέσα σου, λες δεν γίνεται. Τόση χαλαρότητα, τόση ηρεμία, τόση ρουτίνα. Απαπα μακριά από εμένα η ρουτίνα. Και εμφανίζεται και όταν νιώθεις πιο ζωντανή μέσα στο χάος. Είναι αυτό που λένε μερικοί άνθρωποι, εγώ διαπρέπω όταν γίνεται γύρω μου χαμός. Μπορώ να τα διαχειριστώ όλα στο τέλειο, στο τέρμα. Αλλά έτσι δεν μπορώ εγώ να είμαι έτσι ήρεμη. Θέλω να γίνεται της κακομοίρας. Τότε εγώ αναζωπυρώνομαι, θεριεύω. Ξέρεις κάτι όμως? Πολλοί άνθρωποι που είναι πολύ δυνατοί επαγγελματικά, πολύ δοτικοί, πολύ συνειδητοποιημένοι, στις σχέσεις τους καταραίουν. Γιατί εκεί είναι που ενεργοποιείται το αρχικό τραύμα της σύνδεσης. Εκεί πατιέται το κουμπάκι, αγάπη μου. Πάμε όμως να δούμε τι έχει να πει η συστημική ματιά. Γιατί έτσι μας αρέσει. Συστημική και color psychodynamics και ξερό ψωμί. Εδώ εγώ. Πολλές φορές λοιπόν, μας λέει η συστημική, δεν ερωτευόμαστε μόνο τον άνθρωπο. Το είπα και εγώ πιο πριν, αλλά το λέει και η συστημική. Ερωτευόμαστε ένα γνώριμο συναισθηματικό πεδίο. Τι είναι αυτό? Μπορεί ασυνείδητα να είσαι πιστός στη μητέρα που περίμενε να έρθει ο
πατέρας αυτός που έφυγε και την εγκατέλειψε. Μπορεί να είσαι πιστή στον πατέρα που ήταν απόν από την οικογένειά του, που όλο κάτι είχε να κάνει και δεν μπορούσε να είναι εκεί. Μπορεί να είσαι ασυνείδητα πιστή σε μια γυναίκα της οικογένειας που δεν αγαπήθηκε, που ξεχάστηκε, που στιγματίστηκε, που παραγωνίστηκε. Μπορεί να είσαι πιστός σε έναν άντρα που δεν εκδήλωσε ποτέ το συναίσθημά του, γιατί οι άντρες δεν κλαίνε. Και χωρίς να το καταλάβεις, χωρίς να το έχεις πάρει καν χαμπάρι, αναπαράγεις το ίδιο συστημικό μοτίβο. Δηλαδή ένα μοτίβο προέρχεται από το σύστημά σου, από το σύστημα το οποίο ανήκεις. Και κυρίως πάνω απ' όλα μιλάμε για το οικογενειακό σύστημα της καταγωγής σου, την οικογένεια στην οποία γεννήθηκες. Η συστημική εργασία δεν σε βοηθά απλά να ξεπεράσεις έναν άνθρωπο, μια σχέση που τελείωσε άδοξα. Σε βοηθά να δεις ποια ιστορία κουβαλάς και επαναλαμβάνεις τη ζωή σου. Σε ποιον είσαι πιστή και γιατί το σώμα σου συνδέει την αγάπη με την έλλειψη. Και η αλήθεια είναι πως όταν το δεις αυτό, όταν τα δεις όλα αυτά, νιώθεις μια τεράστια ανακούφιση. Βγαίνει έτσι μια βαθιά ανάσα από μέσα σου. Γιατί έτσι ξαφνικά σταματάς να πιστεύεις ότι κάτι δεν πάει καλά με σένα και αρχίζεις να βλέπεις το βαθύτερο μοτίβο, από πού προήλθε και για ποιο λόγο. Και όταν το μυαλό μας ξέρει τι συμβαίνει, τότε αρχίζει να βρίσκει και τις λύσεις που χρειάζεται για να βγει από αυτό το μοτίβο, από αυτή την κατάσταση. Πάμε όμως στην αγαπημένη μου στιγμή σε κάθε επεισόδιο. Ξέρεις ποια είναι αυτή? Η μικρή άσκηση οραματισμού. Έχω κι εγώ τις προτιμήσεις μου. Θέλω τώρα, αν το θες και εσύ φυσικά, να πάρεις μια βαθιά ανάσα. Και αν το θέλεις και το μπορείς, κλείσε απαλά τα μάτια σου. Νιώσε το σώμα σου όπως κάθεται στην καρέκλα, τα χέρια σου που ξεκουράζονται πάνω στα μπράτσα και πώς τα πόδια σου πατάνε σταθερά κάτω. Και συνέχισε να αναπνέεις χαλαρά και ήρεμα, όπως αναπνέεις κανονικά. Έτσι μόλις έχεις ηρεμήσει, μόλις έτσι νιώθεις λίγο πιο χαλαρά το σώμα σου, σκέψου, φέρε στη μνήμη σου τον τελευταίο άνθρωπο που σε έκανε να κολλήσεις μαζί του, να νιώσεις ακόμη και κάτι σαν αιμονή. Το έχουμε? Ωραία. Και αναρωτήσου. Ρώτησε το μέσα σου, ρώτησε τον εαυτό σου. Τι κυνηγούσα πραγματικά? Τον άνθρωπο ή την αίσθηση ότι επιτέλους θα αξίζω? Και μετά ρώτα τον εαυτό σου. Πότε ένιωσα πρώτη φορά ότι έπρεπε να προσπαθήσω πολύ για να αγαπηθώ? Μην πιέσεις την απάντηση, άφησέ την να έρθει.
να κυλήσει μέσα σου σαν το νερό σε ένα ριάκι. Και νιώσε το σώμα σου. Γιατί το σώμα θυμάται πριν από το μυαλό μας. Και όταν είσαι έτοιμος, έτοιμη, έχεις πάρει την απάντησή σου, πάρε 3 βαθιές εισπνοές, νιώθοντας το σώμα σου στην καρέκλα, τα πόδια σου να πατάνε στο πάτωμα, την πλάτη σου να στηρίζεται στην πλάτη της καρέκλας και στην τρίτη εκπνοή άνοιξε σιγά σιγά τα μάτια σου σε απόλυτη σύνδεση με το εδώ και τώρα. Και αφού πήραμε τις απαντήσεις μας, πάμε να δούμε πώς βοηθά σε όλο αυτό το Color Psychodynamics, τα αγαπημένα μας χρώματα. Το Color λοιπόν μας βοηθά να δούμε κάτι πολύ βαθύτερο. Ποια είναι η δική μας ταυτότητα. Ποια εκδοχή του εαυτού μας ζει σε μια κατάσταση επιβίωσης και έχει ανάγκη να ξεκουραστεί, να ηρεμήσει, να φροντιστεί. Έχει ανάγκη να την αγκαλιάσεις και να της δείξεις εσύ αγάπη. Και ο λόγος είναι γιατί αυτό συμβαίνει, γιατί πολλοί άνθρωποι, πολλοί από εμάς έλκονται από μη διαθέσιμους συντρόφους γιατί ζουν αποκομμένοι από τη δική τους ουσία. Έχουν χάσει τη φωνή τους, τα όρια τους, την αξία τους, τη δημιουργικότητά τους, τη θηλυκή και την αρσενική τους ενέργεια, την εσωτερική τους ασφάλεια. Και τότε αρχίζουν να λειτουργούν μέσα από υπερπροσπάθεια, ανάγκη επιβεβαίωσης, μέσα από το φόβο της εγκατάλειψης και τη συναισθηματική εξάρτηση. Σε αυτό που μας βοηθάει λοιπόν το χρωματικό μας προφίλ είναι ότι δεν βλέπουμε μόνο το τραύμα, δεν βλέπουμε μόνο αυτό που μας πόνεσε. Βλέπουμε και την αυθεντική μας φύση, την ουσία μας. Βλέπουμε τον τρόπο που αγαπάμε όταν είμαστε ευθυγραμμισμένοι με τον εαυτό μας. Βλέπουμε τι χρειάζεται πραγματικά η ψυχή μας. Βλέπουμε πώς μοιάζει η υγιής σύνδεση για μας. Και ποια είναι τα μοτίβα που μας απομακρύνουν από αυτήν την υγιή σύνδεση. Και αυτό είναι βαθιά απελευθερωτικό, να ξέρεις, να συνειδητοποιήσεις, να συνδεθείς με αυτό που είσαι εσύ πραγματικά, να βγάλεις από πάνω σου, να γδυθείς από όλα αυτά που σου έχουν φορεθεί στο πέρασμα του χρόνου. Τώρα θα μου πεις, ωραία, το άκουσα αυτό το επεισόδιο και τι θα αλλάξει. Θα σου πω εγώ τι θα ήθελα να αλλάξει. Μετά από αυτό το επεισόδιο, ίσως δεν θα μπορείς πια να δεις το μοτίβο σου με τον ίδιο τρόπο. Ίσως θα αρχίσεις να καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι υπερβολική, δεν είσαι πολύ needy, να έχεις δηλαδή πολλές ανάγκες, ότι δεν είσαι δύσκολος στην αγάπη. Ίσως απλά αυτό συμβαίνει γιατί έμαθες να συνδέεις την αγάπη με την ανασφάλεια. Και τώρα με όλα αυτά μπορεί να έχει γεννηθεί μια νέα ερώτηση μέσα σου.
Πώς θα ήταν, βρε Μαρία, να μην χρειάζεται να πονάω για να νιώσω αγάπη? Αυτή η ερώτηση είναι η αρχή της αλλαγής. Και ξέρεις κάτι? Μερικές φορές για να ανήκουμε φοράμε ρόλους. Γινόμαστε ο σωτήρας, ο δυνατός, η καλή, εκείνη που αντέχει τα πάντα, εκείνος που δίνει συνέχεια. Αλλά τι γίνεται όταν έχεις ξεχάσει ποιος είσαι πίσω από αυτό το ρόλο? Όταν φοράς τόσο πολύ καιρό αυτό το ρούχο, αυτό το προσωπείο, αυτό το χαρακτήρα που έχεις ξεχάσει πώς ήσουν εσύ στα αλήθεια. Και στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε ακριβώς γι' αυτό. Για τους ρόλους που παίζεις χωρίς να το καταλαβαίνεις. Γιατί ίσως, μου κόλλησε αυτή η λέξη τώρα, δεν ξέρω, μου κάτσε έτσι λίγο ποιητικά. Ίσως η σχέση σου δεν καταστρέφεται από αυτό που νιώθεις, αλλά από το ρόλο που έμαθες να παίζεις για να αγαπηθείς. Σε ευχαριστώ που με συντρόφευσες σε ακόμα ένα επεισόδιο του Inner Flame Podcast. Εννοείται πως περιμένω πάντα τα μηνύματά σας, τις απορίες σας, τα ερωτηματικά σας, στα μηνύματα είτε στο Instagram είτε σε email. Αν θέλεις μπορείς να ακολουθήσεις το Inner Flame στο Instagram, στο Spotify και στο YouTube για να ενημερώνεσαι πότε ανεβαίνει το καινούργιο επεισόδιο και να μαθαίνεις και άλλα πραγματάκια που ανεβάζω. Αν αυτό το επεισόδιο σου άνοιξε κάτι μέσα σου, μπορείς να το στείλεις σε κάποιον που νιώθει κολλημένος σε μια σχέση που τον πονά. Και αν νιώθεις ότι ήρθε η στιγμή να δεις λίγο βαθύτερα το δικό σου μοτίβο, μπορείς να δουλέψεις μαζί μου μέσα από τη συστημική προσέγγιση και το Color Psychodynamics. Γιατί η στιγμή που καταλαβαίνεις το μοτίβο σου είναι και η στιγμή που αρχίζεις να απελευθερώνεσαι από αυτό. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, λοιπόν, να θυμάσαι ότι δεν χρειάζεται να σε κυνηγούν οι πληγές σου για να νιώθεις ζωντανός, ότι η αγάπη δεν χρειάζεται να πονά για να είναι αληθινή και ότι ήρθε η ώρα, επιτέλους, ήρθε αυτή η ώρα να ανακαλύψεις τη φλόγα που κρύβεται μέσα σου. Γεια σου. Ακούσατε το podcast του Inner Flame με τη συστημική σύμβουλο και Color Psychodynamics Practitioner Μαρία Φελαχίδη. Αναζήτησε αυτό το podcast στο Spotify, κάνε follow το Inner Flame στο Instagram και στο Facebook.